Ραβασάκι, σε όσους έχουν τοποθετήσει σταθερές ομπρέλες και βάσεις ομπρελών στην παραλία, έστειλε τις προηγούμενες ημέρες στη Δημοτική Αρχή Παγκαίου του νομού Καβάλας. Όπως τονίζεται στις σχετικές ειδοποιήσεις, όσοι έχουν στήσει τις ομπρέλες τους όφυλαν να τις απομακρύνουν μέχρι τις 30 Ιουλίου, μετά από διαταγή της κτηματικής υπηρεσίας. Ήδη οι διοκτήτες ακινήτων αντιδρούν έντονα και αντέδρασαν από την πρώτη στιγμή που έλαβαν τις ειδοποιήσεις. Η απάντησή τους ήταν σε ιδιαίτερα αυστηρό τόνο. Ο Δήμαρχος ό,τι θέλει λέει, αλλά εμείς εδώ άμα κάνει τέτοιο πράγμα θα το κυνηγήσουμε. Έχουμε δικαιώματα και εμείς εδώ, δεν είμαστε... Υπάρχει ένα έγγραφο τώρα που μου ενημέρωσαν εδώ πολίτες, όπου λέει πρέπει να βγάζετε την ομπρέλα, να την πηγαίνετε σπίτι και όταν ξαναεπιστρέφετε να την ξανατοποθετείτε. Αυτό δεν γίνεται. Δεν έχει κάνει τίποτα για την παραλία αυτή που είμαστε ο Δήμος. Πώς θέλει να... αφού δεν έχει πατήσει καθόλου στην παραλία μας. Δεν ξέρει τι παραλία έχουμε. Αυτή είναι όλη... για τα παιδιά δεν κάνει. Έμαθα όμως ότι αυτό που είπε εδώ στους λουόμενους, ότι την ομπρέλα τους θα την φέρνουν το πρωί και το βράδυ που θα φεύγουν για τα σπίτια τους θα τα μαζεύουν. Λοιπόν, εγώ δεν βλέπω κανέναν λόγο να γίνεται αυτό το πράγμα, μόνο βάζω σε ταλαιπωρία αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ο κύριος Δήμαρχος θα πρέπει πρώτα να φροντίσει να μας κάνει δρόμους, να μας κάνει πεζοδρόμια, να φωτίσει τον δρόμο, γιατί το βράδυ κινδυνεύουν τα παιδιά μας που επιστρέφουν στα σπίτια τους να τα χτυπήσει κάποιο αυτοκίνητο και χθες συγκεκριμένα είχαμε και ένα ατύχημα εδώ. Εγώ βλέπω τα χάλια εδώ πέρα και απορώ, γιατί μένω με Αθήνα. Αλλά είναι πολύ καλά και την κατάσταση. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ασχολούνται με τις ομπρέλες. Ναι, ναι, ναι. Τις ομπρέλες θα μας μάρνουν. Αυτό το ομπρέλα μπαίνει στο κρύο. Μα τι πράγματα αυτά, παιδιά. Παιδιά, κάντε, θα κάνετε γιατί είναι τρέλα. Λοιπόν, το μέτρο αυτό πρώτον. Είναι ανάλγετο. Είναι ανήθικο με την έννοια του τι είναι ηθική. Να θέλεις δηλαδή κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι έρχονται εδώ κουρασμένοι, καταπονημένοι με όλα αυτά τα μέτρα που έχουν δεχθεί στην πλάτη τους όλο αυτό τον καιρό, να τους βάζεις τώρα και σε μια ταλαιπωρία που δεν έχει ούτε λόγο ούτε σημασία. Αυτό δεν ξέρω αν γίνεται για εισπρακτικούς λόγους, αλλά θα ήθελα να πω στον σημερινό δήμαρχο και σε όλους τους δημάρχους που έχουν διατελέσει, πριν πάμε να δούμε αν τους ενοχλεί η ομπρέλα του συνταξιούχου που έρχεται εδώ τα Σαββατοκύριακα να ξεκουραστεί, τον οποίο αν τη φέρει το πρωί και την πάρει το βράδυ δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά θες να του δημιουργήσει ένα θέμα. Να μου πούνε αν εδώ σε όλη την περιοχή υπάρχει έστω κάποια τουαλέτα. Αν έρθει κάποιος απ' έξω, μια τουαλέτα να μπορεί ο άνθρωπος να κάνει την ανάγκη του. Δεν υπάρχει. 15 χρόνια τώρα. Η Δημοτική Αρχή Παγκαίου προειδοποιεί τους ιδιοκτήτες πως σε περίπτωση που δεν απομακρύνουν τις ομπρέλες άμεσα, τότε ο Δήμος θα προχωρήσει στην απομάκρυνσή τους, παρουσία μάλιστα των αστυνομικών αρχών. Κάτι που πυροδότησε ακόμη περισσότερο το κλίμα. Εμείς και αύριο είναι, βγάζουμε τις ομπρέλες, αλλά να λυθούν και τα άλλα τα θέματα όμως. Και σας είπαν για ποιο λόγο πρέπει. Δεν να μας είπαν. Απλώς δόθηκαν κάποια σημειώματα, τα οποία αναφέρει ότι κτηματική υπηρεσία κτλ. Και ότι πρέπει οι ομπρέλες να απομακρυνθούν από την παραλία. Να απομακρυνθούν, μακάρι να γίνει αυτό. Να γίνουν όλα τα άλλα. Έτσι. Εμείς θα το απομακρύνουμε και σήμερα κιόλας. Αλλά να γίνουν και τα άλλα όμως. Να μην κοιτάζουμε μόνο τι φταίει και να μην κάνουμε τίποτα. Τα όλα τα άλλα, έτσι πιστεύω, αυτό είναι το όλο το θέμα. Οι ομπρέλες δεν είναι πρόβλημα. Τα προβλήματα είναι άλλα. Οι ομπρέλες, δεν έχω ακούσει κάποιο σοβαρό λόγο γιατί πρέπει να απομακρυνθούν. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν έχει ξέρει κάτι παραπάνω από εμάς. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει λόγος και είναι μια παραπάνω χαζομάρα τέλος πάντων. Καλύτερα να βάλουν να πληρώσουμε όπως πληρώνουν οι καφετέρειες ένα ποσό. Και οι ομπρέλες να μείνουν εδώ, παρά να βγάζουμε, να βάζουμε. Άλλος είναι καρδιακός, άλλος έχει πρόβλημα χειρουργημένος. Δεν μπορεί μια ομπρέλα να πηγαίνει να τη φέρνει. Το θέμα έχει προκαλέσει αναταραχή και αναβρασμό στις τάξεις των ιδιοκτητών ακινήτων στην ευρύτερη περιοχή. Γι' αυτό λοιπόν το χαρακτήρισα ανάλγητο, άσπλαχνο και ανήθικο αυτό το μέτρο. Και ειδικά, όπως λένε και θα το πω και αμερικάνικα, στο timing που γίνεται. Τη δεδομένη στιγμή, δηλαδή που ο κόσμος έχει βογγίξει, δεν έχει άλλο, έχει στεγνώσει. Να πληρώσει ούτε ένα ευρώ παραπάνω. Διότι προφανώς εκεί γίνεται. Και κλείνοντας, απευθυνόμενος στο Δήμαρχο, τον οποίο εκτιμώ ως άνθρωπο, θα πω το εξής. Μια ζωή εκπροσωπούσανε συμφέροντα εργολαβικά. Γι' αυτό και δεν αναπήχε καθόλου αυτό υπήρχε. Να πάμε να δούμε στην Ασπροβάλτα, να πάμε να δούμε στα Βραστινά τι έγιναν. Είναι κόσμημα. Και εδώ ουσιαστικά είναι ένας βρωμότοπος. Και σε αυτό το βρωμότοπο
που δεν έχουν κάνει τίποτα 20 χρόνια με και εγώ εδώ, όπως σας είπε και ο τυπικά και άτυπα πρόεδρος μας εδώ στην περιοχή. Δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα. 20 χρόνια ζητάμε έναν φωτισμό, να βάλουν 5 λάμπες. Ούτε αυτό κάναν. Και ήρθαν τώρα να ασχοληθούν με τις ομπρέλες. Είχα τη διαβεβαίωση, και αυτό θέλω να το τονίσω σήμερα, έδειξε μια ιδιαίτερη ευαισθησία η κυρία Κόλια, την οποία επικοινώνησα μαζί της, η Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, και μου είπε ότι, ότι θα ανασταλεί, τουλάχιστον για την περιοχή μας, αυτό το μέτρο. Ελπίζω και είμαι βέβαιος ότι η κυρία Κόλια ξέρει τι λέει.